Ο Bob Squawk είναι ένα σπάνιο είδος δεινοσαύρου. Ο μόνος δεινόσαυρος που επιβίωσε από την προϊστορική περίοδο. Μπορεί κανείς να τον βρει στον κήπο της Αλφα Σουκούτου, ανάμεσα στα υπόλοιπα ανθρώπινα και μη ζωάκια της Αλφα Σουκούτου. Ένα φιλόξενο μέρος για είδη υπό εξαφάνιση. Πλέον σύγχρονος με την εποχή του, ακολουθεί την Αλφα Σουκούτου μόδα. Αλλά δεν είναι Roblox, απλά έχει Roblox vibes. Γι' αυτό είναι Roblox. Τα ονόματα με τα οποία μπορεί κανείς να τον φώναξει είναι Bob Squawk. Σημαντική πληροφορία για να καλέσεις τον Bob Squawk είναι να τονίσεις το φθόγκο γάμα κάπα. Μα ήδη φαίνεται, τώρα φαίνεται τελείωσα.